Με κοροϊδεύω μόνη και σιγάζω. Πες μου δύο πράγματα που δεν ξέρουμε για σένα, Μαριάννα, δηλαδή τι, θα σου πω τα ελάχιστα πράγματα που ξέρω. Οπότε θα στο πω έτσι κι αλλιώς. Ό,τι ξέρετε μέχρι εδώ, αυτό είναι. Εγώ κάτι να μας πληρώνει λίγο το πάθος της εικόνας σου. Τι εννοώ, της προσωπικότητάς σου. Δηλαδή, εγώ ξέρω, π.χ. ότι είσαι με αδερφό του Γρηγόρη, ο οποίος ακολουθεί τον ίδιο επαγγελματικό δρόμο. Έτσι και έχετε παίξει και μαζί. Που τον αγαπάς πολύ. Ξέρω ότι αυτό που σου είπα ότι έχεις χιούμορ και εξετασμό. Ξέρω ότι είναι κολλητή σου η Ελισάβετ Μουτάρτη και η Ρώη Λούπη. Και Λοιπόν, ξέρω ότι δεν θα αρέσει να μαθάνει τσίκλα οι άλλοι και τα λοιπά. πες μου ένα πράγμα, δεν μπορώ να δώσουμε μαύρο παπούτσι μέχρι τρικάρι. Μπορώ να πάθω, αλλά πάλι λέγει παλικά. Δεν μπορώ να βλέπω πολλά πράγματα από τη σπίτι, δηλαδή δεν μπορώ να δω άνθρωπο να πειράζει ζώο. Δεν μπορώ άνθρωπο που έχει μία θέση να μιλάει άσχημα μπροστά σε άλλους σε κάτι που έχει αμπλώτη. Αν θες και έχεις κότσια, να τον ίσω. Όχι να ευρεάζουμε στο γύρισμα και τα βάζουμε με το φροντιστή, που είναι πολύ θέση του να αλλάχτεί, γιατί δεν υποτιμώ τη θέση του φροντιστή. Είχες πάντα ένα σαμπουκά από μικρή. Σαμπουκά με την καλή είναι το λέω. Ξέρετε, το σαμπουκά δεν είναι στις γυναίκες και έχει γίνει πολύ. Έχουμε βγει να φλακώσουμε τον κόσμο στο ξύλο. Απλά θεωρούσα κάποια πράγματα δίκαια ή όχι και αυτά θα τα υπερασπίζομαι, ο κόσμος να χαλάσει ό,τι και να γίνει. Δίκαιο ή άδικο είναι αυτό που έχω. Αν θεωρώ ότι το δίκαιο είναι αυτό, αυτό θα υπερασπιστώ. Ελπίζω να έχω δίκαιο όταν υπερασπίζω το δικό μου δίκαιο. Σωστά ήταν. Καλό ήταν. Τι πάθος, τι τσίζι, σε πέλαγα το νου. Τελειώσετε να φύγετε, αντέστε. Μπράβο, στο καλό. Να πάτε. Πονάς νότα μου. Η συζήτηση δεν θα μπορούσε να μην περιστραφεί και γύρω από το πετυχημένο σύριαλ αν υπήρχε θα σε χώριζα, αλλά και στο βέρα στο δεξί. Τι θα δούμε παρακάτω στον υπήρχε θα σχόλια, δηλαδή θέλω να σου πω, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που υπάρχει μια σημασία γυναικών. Θα βάλω τρεις γυναίκες. Εναντίον του Πέτρου Φιλιππίδη. Αλλήμον ότι θα πάει. Ναι, είναι λίγο συμβολικό. Είναι τρεις γυναίκες προδομένες απέναντι σε έναν άντρα που τις πρόδωσε. Δηλαδή μην το πεις όσο ξέρω εγώ, εμείς οι τρεις ξέρω εγώ, την Ελισάβετ, την Κατερίνα, εγώ και απέναντι ο Πέτρος. Πες ότι είναι τρεις προδομένες γυναίκες απέναντι σε κάποιον που τις πρόδωσε. Και που του είχαν δώσει μεγάλη εμπιστοσύνη. Έχεις ζήσει κάτι